κινηματογραφική λήψη. Και εδώ η σύνθεση του Παναθηναϊκού. Τώρα, τι βλέπετε εδώ πέρα? Ότι εδώ δεν βλέπουμε Αντωνιάδη. Βλέπουμε Κωνσταντίνο Καραμανλή, Βλάχο, Ελευθεράκη, Καψιγονιό, Γραμμό, Δημητρίου, Ντεμέλο, Δωμάζο και Βερόν. Προπονητής ο Φέρενς Πούσκας. Τι είχε συμβεί με σένα? Είχε συμβεί ότι την Κυριακή που παίζαμε πρωτάθλημα στη Θεσσαλονίκη με τον Άρη Θεσσαλονίκης, έσπασα τη μύτη μου από μια λοιπόν ο αείμνηστος Γαβρίλος Γαζής και η αναπληρωματική. Εδώ είναι ο Τάκης ο Οικονομόπουλος. Ο Πούσκας δίπλα. Ο Πούσκας. Και δεν είχε αγωνιστεί. Εδώ είναι ο Φαρές Πούσκας. Είχα σπάσει τη μύτη μου λοιπόν στο πρωτάθλημα, έμεινα Θεσσαλονίκη και δεν είχα αγωνιστεί και παρακολούθησα τον αγώνα με πρισμένα τα μάτια από τη θύρα 3. Μάλιστα, και έχουμε περάσει το παιχνίδι λοιπόν. Εδώ η πρώτη προσπάθεια για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός πίστευε στην επιτυχία σε αυτό το παιχνίδι. Πίστευε ότι μπορούσε να ανατρέψει το 2-1 και φαινόταν σχετικά εύκολο. Είχαμε την αίσθηση ότι θα περάσουμε τον αγώνα με τον γκολ που βάλαμε. Καθώς ναι, ο Παναθηναϊκός προηγήθηκε πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα, ναι, και με δύο πολύ ωραία γκολ. Άνοιξε πολύ γρήγορα το σκορ. Θα δούμε το πρώτο γκολ σε λίγο. Εδώ. Ο Δημητρίου ήταν αυτός. Ο Δημητρίου. Και εδώ είναι το γκολ. Εδώ είναι ο Βερόν που έκανε τα κουνάκι στο Ντεμέλο στο Βερόν και εδώ μπαίνει. Εξαιρετικό πλασέ από τον Βερόν. Εξαιρετικό πλασέ από τον Βερόν. Από την Μπρούχα. Από την Μπρούχα, από το μαέστρο με το αριστερό πόδι. Και ο Παναθηναϊκός προηγείται με 1-0. Εδώ στον αγωνιστικό χώρο. Ξέδρες βεβαίως. Αντιλαμβανόμαστε όλοι τι. Ωραίο τακούνι ο Ντεμέλο. Εκπληκτικό τακουνάκι του Ντεμέλο για τον Βερόν. Πολύ ωραία η κίνηση του Βερόν. Ξεφύγει από τον αμυντικό και πλασάρει άψογα μπροστά από τον τερματοφύλακα. Ένα υπέροχο γκολ. 1-0 και είναι μόλις στα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Στα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού και είχαμε την αίσθηση ότι θα πάει καλά το παιχνίδι και θα προκριθούμε. Εδώ οι Βούλγαροι θέλουν να απαντήσουν. Πλάνα κινηματογραφική είναι η λήψη βεβαίως. Ξανά η ομάδα της Τσεσεκά θέλει να βγει μπροστά. Ο Γονιός πρέπει να ήταν εκεί. Με το 2 νούμερο Βλάχος. Εκτέλεση του φάουλ. Αλλά δεν θα περάσει. Εδώ ο Παναθηναϊκός μπροστά στο σκορ με 1-0. Και η Τσεσεκά πρέπει να πούμε πολύ καλή ομάδα. Ήταν 6-7 ποδοσφαιριστές στην Εθνική Βουλγαρία. Ο Κόλεφ σίγουρα. Ο Κόλεφ. Ο Ντένεφ ήταν πολύ καλός παίκτης. Ένας χαφ. Πολύ τρέξιμο. Και μετά γίναμε φίλοι. Εδώ είναι μια προσπάθεια, η μπάλα θα κοντράρει πάνω στον Καψί. Ο Γραμμός και πάλι ο Ντεμέλο. Ο Ντεμέλο εδώ. Ο αείμνηστος Ντεμέλο. Καλός φίλος, καλός ποδοσφαιριστής. Το δεξιά ο Παναθηναϊκός. Προσπάθεια για το σουτ. Ο Κόλεφ έκανε την προβολή. Στον Δωμάζο. Ξανά ο Μίμης. Ο Γραμμός. Ωραία σέντρα, ο Γραμμός βεβαίως δεν το συζητάμε. Ο αέρινος Γραμμός. Πάνω στη γραμμή. Πάνω στη γραμμή με τις τρίπλες ο Λευθεράκης. Πολύ ωραίο το γύρισμα από το Γραμμό στον Ντεμέλο. Πάλι στο Γραμμό. Το 1-2. Παναθηναϊκός με το Δωμάζο. Ελευθεράκης είναι εδώ. Ωραία κίνηση. Η μπάλα τελικά δεν θα περάσει. Ποιος είναι εκεί προς τα πίσω? Ο Ντεμέλο ήταν. Και εδώ είναι μια ανατροπή και είναι πέναλτι για τον Παναθηναϊκό. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ο Δωμάζος είναι ο οποίος πέφτει, αυστηρή ίσως η απόφαση του διαιτητή. Αλλά σφύριξε πέναλτι. Αλλά σφύριξε πέναλτι, αυτή είναι η ουσία. Και ο Ντεμέλο το 2-0. Το 2-0. Σκορ πρόκρισης. Σκορ πρόκρισης και βρισκόμαστε στο 20ο λεπτό του παιχνιδιού. Νωρίς. Σε επανάληψη. Εκτέλεση πέναλτι. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα ο Βούλγαρος τερματοφύλακας. Το 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Ήδη έχει γίνει η ανατροπή. Ο Παναθηναϊκός, θυμίζουμε, είχε αιτηθεί στο πρώτο παιχνίδι με 2-1. Ήδη έχει γίνει το 2-0. Μετά τους πανηγυρισμούς επιστρέφουν. Αυτός είναι ο Πέτρος ο Καλογεράς, δημόσιες σχέσεις της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Κάποια πράγματα, Αντωνιάδη, δεν ξεχνιούνται με τίποτα. Δεν ξέρω. Οι Βούλγαροι, οι οποίοι δεν φαίνεται να βιάζονται, ίσως να πιστεύουν και αυτοί ότι μπορούν να καταφέρουν κάποιο γκολ. Και εδώ ο Άιρος, ο Γραμμός. Πόπτης τρέχει δίπλα, ο Δωμάζος. Μπάλα θα περάσει. Εδώ έχουμε ένα γκολ, είναι γκολ από τον Ντεμέλο. Αλλά το ακύρωσε. Αλλά το γκολ αυτό δεν μέτρησε. Δεν μέτρησε, το ακύρωσε. Σαν offside μου φαίνεται. Ναι, προφανώς ναι. Φίλαθλοι λοιπόν και ανώνυμοι στις εξέδρες του γηπέδου. Αυτός ήταν Κωνσταντακόπουλος, ένας παλιός αξιωματικός. Ο Γονιός. Τώρα ο Δωμάζος και πάλι. Πολλά μαλλιά φαίνεται ότι έχει ο Δωμάζος τότε. Τι γίνεται. Ντεμέλο τρέχει να προλάβει την μπάλα. Οι Βούλγαροι στην επίθεση. Είπαμε θέλουν και αυτοί να μειώσουν. Ο Δωμάζος έχει γυρίσει πάρα πολύ πίσω. Μαζεύει, κάνει όλο το παιχνίδι του Παναθηναϊκού.
Ο Βερόν έκανε μια σέντρα στα αριστερά και βγαίνει από εκεί ο Βλάχος. Ντεμέλο ήταν. Ο Βερόν κάνει κίνηση τώρα μπροστά μες στην περιοχή και πάλι ο Δωμάζος. Μια σέντρα, κεφαλιά, εντυπωσιακή προσπάθεια. Νομίζω ήταν δοκάρι. Δοκάρι ήταν, δοκάρι. Μπορούσε να γίνει και το 3-0. Έχουμε και άλλες φάσεις και ευκαιρίες για τον Παναθηναϊκό. Ο οποίος δεν κατάφερε στο πρώτο ημίχρονο να φτάσει σε ένα τρίτο γκολ. Ενώ μπορούσε. Είχε την ευκαιρία. Ένα σκληρό φάουλ πάνω στον αντίπαλό. Το Ντεμέλο θα αντικρίσει την κίτρινη του διαιτητή. Είναι παρατηρήσει στην αρχή. Τον φωνάζει κοντά του. Και θα δει την κάρτα από τον διαιτητή. Είναι ο Σοβιετικός Βαλεντίν Λιπάτοφ. Κρατήστε το όνομά του. Συνέβησαν αρκετά σε αυτό το παιχνίδι. Στην συνέχεια θα τα θυμάσαι, Αντώνη. Βέβαια. Θα παρακολουθούσε. Είμαστε στη θηρία 3. Λόγω τραυματισμού. Θα δούμε λοιπόν τι συνέβη. Προσπάθεια και πάλι για τον Παναθηναϊκό είναι ο Βερόν. Ο Βερόν. Ο οποίος προσπαθεί, κοιτάξτε αυτή τη φάση. Εδώ νομίζω σαφέστατα δικαία για τον Παναθηναϊκό. Ίσως επειδή είχε δώσει την προηγούμενη φάση πέναντι. Δεν ήταν τόσο κλασικό, φαίνεται. Ισοφάρισε το λάθος του. Με δεύτερο λάθος. Με δεύτερο λάθος. Βεβαίως. Θα μπορούσε να δώσει και το πέναντι, κλασικό, καθαρό πέναντι. Ο Παναθηναϊκός να έχει φτάσει στο τρίτο γκολ. Κωνσταντίνο απομάκρυνε την μπάλα. Θα μαζέψει ο Βούλγαρος. Και εδώ σαν φάουλ μου φάνηκε από τον Καψί. Δεν δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Και τώρα έχουμε τη λήξη του ημίχρονου. Έλεξε το ημίχρονο 2-0, σκορ πρόκρισης. Δύο τερματοφύλακες, Κωνσταντίνου και Φιλίπποφ. Κόσμος στις εξέδρες. Η ατμόσφαιρα ευχάριστη. Ο κόσμος πιστεύει ότι το τρίτο γκολ δεν θα αργήσει να έρθει. Ναι, γιατί δόθηκαν δύο-τρεις ευκαιρίες για να το επιτύχει ο Παναθηναϊκός, δεν τα κατάφεραν. Περιμένουμε τώρα την αντίδραση όμως και της Τσεσεκά. Θεατές αυτό το παιχνίδι, μάλλον όχι εισιτήρια, είναι θεατές αυτό το παιχνίδι, ήταν περίπου 25.000. Γεμάτο του και άλλοι 10 απ' έξω. Και άλλοι 10 απ' έξω. Και 2-3 ήταν στα κάγκελα. Αυτούς δεν τους μετράνε. Ναι. Στα κάγκελα το πρόσωπό τους ήταν μέσα στα κάγκελα, μέσα στα περιθώρια, άλλοι κοντοί, άλλοι ψηλοί, άλλοι στα κάτω, άλλοι στα πάνω. Βλέπουμε απέναντι εκεί. Γεμάτο είναι. Ναι, ναι. Εκτέλεση του κόρνερ εδώ, η έξοδος και ο τραυματισμός είναι του Κωνσταντίνου. Διαιτητής και αμυντική πάνω από τον πορτιέρο του Παναθηναϊκού. Δεν χτυπάει αυτός. Βλέπουμε το σκορ 2-0. Το ρολόι το παλιό. Το ρολόι το παλιό και εδώ είναι μια ακόμη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Δεν υπάρχει ούτε offside ούτε τίποτα. Ήταν μια από τις σημαντικές ευκαιρίες για το τρίτο γκολ. Καλές ευκαιρίες ο Γιώργος ο Βλάχος. Ο Βλάχος εδώ, με το νούμερο 3. Εδώ ο γραμμός στο αριστερό του. Η μπάλα δεν πέρασε αυτή τη φάση. Δεμένο κίνηση και ο Βερόν δεξιά. Συνέχεια στο παιχνίδι. Προσπάθεια για την Τσεσεκά. Εδώ κοιτάξτε, γίνεται κάποιο λάθος στην άμυνα και είναι το γκολ. Κοιμήθηκε η άμυνα και έγινε το 2-1. Είναι το 2-1 από τον Τρένκοφ. Στο δεύτερο ημίχρονο, στο κοιτάξτε, στο πίσω δοκάρι που 27ο λεπτό. Πάντως ήταν πολύ ωραία η σέντρα. Ναι, αλλά πηδάει μόνος, ήταν ενόχλητος. Και πηδάει μόνος, ήταν ενόχλητος πλέον. Ποιος είναι εκεί κοντά, ο Βλάχος ίσως. Νομίζω είναι ο Βλάχος. Στη σέντρα λοιπόν ο Παναθηναϊκός που βιάζεται τώρα να φτάσει σε ένα τρίτο γκολ, αλλά πρέπει να προσέχει πάρα πολύ και τα μετώπιστα. Γιατί είναι και επικίνδυνη ομάδα. Το 2-1 οδηγεί σε παράταση. Εδώ πολύ μεγάλη ευκαιρία, αλλά υπάρχει σφύριγμα του διαιτητή για offside. Ο Βερόν ήταν. Εδώ η έξοδος και η ευκαιρία για την Τσεσεκά. Πλανοκόπηκε κάπου εκεί. Ο Ντεμέλο πάλι. Ντεμέλο έπεσε με δύναμη πάνω στον αντιπαλό του. Συνέχεια όμως το παιχνίδι. Δεν είναι φάουλ. Διαιτητής εδώ έπαιξε έδρα. Το Παναθηναϊκός προσπάθησε να μπει μπροστά. Σφυρίχθηκε offside, διορθώθηκε ίσως αυτό το λάθος. Εδώ η έξοδος του Κωνσταντίνου. Κόσμος στις εξέδρες. Σέντρα του Βλάχου. Μπάλα θα φύγει. Εδώ θα προσπαθήσει να βγει μπροστά
ο Ντεμέλο, αλλά έχουμε σφύριγμα από τον διαιτητή. Το παιχνίδι πηγαίνει στην παράταση. Τι να σκέφτεται εκεί ο Φέρεν Πούσκας, τι να σκεφτόταν μάλλον, Αντώνη. Τι να σκεφτόταν, τι να σκεφτεί. Παναθηναϊκός είχε 2 αλλαγές στην παράταση. Η Ράλα και Γκραμάχο πέρασαν στο παιχνίδι. Ναι. Δεν άλλαξε όμως τίποτα παρά τις προσπάθειες έθεν και έθεν. Οπα. Εδώ τι έγινε. Πήραξε κάποιος ο Δωμάζο, ο Δωμάζος αντιδράσει. Δεν το επιτρέπει. Ο Δωμάζος δεν πειράζει κανέναν, αλλά όποιος τον πειράζει αμέσως αντιδράσει. Ναι. Και βλέπουμε όμως και εδώ τη συνέχεια από τον Καψί. Ναι, ο Καψής. Μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό για το 3-1. Δεν τα κατάφερε. Τότε η μπάλα γύρισε στον τερματοφύλακα. Δεν ήταν παράβαση. Και λήξη του πρώτου ημιχρόνου της παράτασης. Δέμνηστος Δημητρίου. Ο αείμνηστος. Πούσκας. Ο Πούσκας σκεπτικός, να υδρώνει, να διαμαρτύρεται για τα γκολ που χάθηκαν ενδεχομένως. Παίκτες δροσίζονται και πάμε λοιπόν προς το τέλος. Στο δεύτερο μέρος της παράτασης. Ούτε εκεί θα έρθει κάποιο γκολ. Ευκαιρίες θα υπάρξουν. Βεβαίως η κούραση είναι μεγάλη, δεν το συζητάμε. Δωμάζος επιτελικός και εδώ κάποια κλωτσιά στον τερματοφύλακα. Ο Γκραμάχο είναι αυτός ο 15. Το Σουλούπι το θυμάμαι. Τελειώσει και αυτή η φάση. Μια προσπάθεια του Βερόν. Και εδώ πανηγυρίζουν οι Βούλγαροι διότι κατάφεραν να φτάσουν το παιχνίδι μέσα σε αυτό το γήπεδο, με αυτό το κόσμο. Γήπεδο, και με τόσες ευκαιρίες που είχε ο Παναθηναϊκός να πάρει την πρόκληση, δεν τα κατάφερε και τώρα πάνε στα πέναλτι που είναι ρόσκι ρουλέτα. Εδώ λοιπόν να πούμε τι συνέβη στα πέναλτι. Ο Δωμάζος καταρχήν αστόχησε στο πρώτο πέναλτι, πάγωσε όλη η ομάδα. Οι Βούλγαροι σκόραραν με τον Γκόλεφ 0-1. Ο Γκραμάχο πέτυχε τον γκολ για τον Παναθηναϊκό. Πάνε οι φωτορεπόρτες τώρα πίσω από τον γκολ post. Ο Δωμάζος μιλάει εκεί πέρα με τον. Το 1-2 στη συνέχεια ο Νικοντίμοφ για την Τζεσεκά. Σκόραρε ο Βερόν. Ο Δωμάζος με τον Μαρασλίεφ. Στα πουλιά ο Δωμάζος στο πρώτο πέναλτι. Και ο Ιράλα στο τέλος δεν μπορούσε να νικήσει τον Βούλγαρο τερματοφύλακα. Το 2-3 έμεινε. Ήταν όμως λάθος του διαιτητή, το συζήτησαν. Και νομίζαν ότι έλεξε το μάτς, πανηγύριζαν οι άλλοι, ενώ έπρεπε να χτυπηθούν και τα υπόλοιπα πέναλτι που ενδεχομένως θα τα βάζε και τα δύο Παναθηναϊκούς και να ήταν ισόπαλοι στα γκολ και να συνέχιζε στη συνέχεια όπως γίνεται. Μάλιστα. Βιάστηκε ο διαιτητής, λάθος του διαιτητής. Τελικά ο Παναθηναϊκός επέβαλε ένσταση, πήγε στο και επανελήφθηκε ο αγώνας. Με σκοτζέζο διαιτητή αυτή τη φορά. Ναι, με άλλο διαιτητή. Δυστυχώς όμως τα πράγματα δεν ήταν ευχάριστα για τον Παναθηναϊκό σε εκείνο το παιχνίδι. Δεν ήταν. Έληξε 0-2, θα δούμε πώς. Πανηγυρισμοί από τους Βουλγάρους, απογοήτευση από την άλλη στον κόσμο του Παναθηναϊκού.